Γεια σας παιδιά. Σήμερα ο παππούς μου είναι χώρος και η γιαγιά μου. Γεια σας. Θα γράψει κάτι στο σχόλιο του. Ή μήπως τι είναι αυτό? Αυτό είναι καλό. Αλλά θα κλείνω και την κάμερα για να μην τυχόν γίνει κάτι και δείτε. Άμα μάτεψε σωστά, ξεκινάει από χω. Μπράβο, για να μην φάεις. Και τώρα βάλτε προσεκτικά το αυτί σας κινητό για να ακούσετε αυτό τον ήχο. Είναι απλά, δεν ξέρω κι εγώ, θα δείτε. Βάλτε το αυτί σας και ίσως να ακούσετε κεραυνό.